Η Δωρής ήταν ένα άλλο ελληνικό φύλο που ζούσε στην βόρεια και βορειοδυτική Ελλάδα. Και επειδή αυτοί οι άνθρωποι, ελληνικό φύλο ήτανε, θα θυμηθούμε ότι οι πρώτοι Έλληνες, επιτρέψουν μια παρένθεση για να τα βάλουμε σε μια σειρά τα πράγματα, ότι στο τέλος της τρίτης χιλιετίας π.Χ. και μεταξύ του 2150-2000 χρόνια π.Χ. μπορούμε να ανοίξουμε βεβαιότητα για παρουσία Ελλήνων σε όλο τον ελλαδικό χώρο, σε όλη τη χώρα μας, σε όλη την Ελλάδα. Και αυτοί οι πρώτοι Έλληνες λοιπόν ανήκαν στην αρία φυλή, όπως όλοι οι άλλοι Ευρωπαίοι και πάρα πολλοί Ασιάτες. Απέναντι έχουμε τον λόφο των Μουσών, που λέμε και Φιλοπάπου. Το λέμε Φιλοπάπου γιατί εκεί θα δείτε ένα μνημείο επιτύμβιο που ανήκει στο Φιλόπαπο του 125 μετά Χριστόν. Ο Φιλόπαπος ήταν μακεδονικής καταγωγής από την οικογένεια των Σελευκηδών του Μεγάλου Αλεξάνδρου, των επιγόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου, και όταν βασίλευε στη Συρία η δυναστεία των Σελευκηδών και όταν οι Ρωμαίοι κατέλαβαν την περιοχή, εκείνος ήρθε στην Αθήνα και κατάφερε, είχε τα βίσματα, είχε τα μέσα, ώστε να μπορέσει να στήσει τον τάφο του πάνω στον λόφο των Μουσών. Κάτι που είναι ανεπίτρεπτο, διότι ο λόφος που ήταν αφιερωμένος στους Μούσες ήταν ιερός τόπος. Σε έναν ιερό τόπο δεν απαγόρευαν οι Αθηναίοι να υπάρχουν νεκροί, διότι οι νεκροί θεωρούν μοιασμένοι, κουβαλούσαν το μοίασμα, το μόλισμα του θανάτου. Και ένας νεκρός δεν μπορεί να θάβεται σε ιερό χώρο. Είναι έλλειψη σεβασμού. Αλλά φανταστείτε όμως την εποχή εκείνη έχουν αρχίσει πλέον να παρακμάζουν γενικά τα ιδανικά, έτσι, και πια κάποιος είχε τα μέσα και τον έβαλε να στήσει εκεί τον τάφο του. Είναι καινοτάφιο, δηλαδή όχι, έναν τάφος ο κανονικός του Φιλοπάπου, ναι. Τώρα, η συνέχεια των λόφου των Μουσών είναι ο λόφος των Νυμφών, όπου είναι η πνίκα, θα το δούμε καλύτερο όταν πάμε πιο πάνω. Τώρα, τι άλλο έχουμε από εδώ? Καταρχάς έχουμε το Σαρονικό μπροστά μας, το βλέπετε. Ακόμα και σήμερα που είχε συννεφιά ημέρα μπορείτε κάλλιστα να δείτε. Στο βάθος δεξιά μας είναι η Ακρόπολης του Πειραιά, η Σαλαμίνα. Να η Σαλαμίνα μπροστά μας, τα βουνά που βλέπετε στο βάθος είναι τα βουνά της Σαλαμίνας και τα στενά της Σαλαμίνας, όπου έλαβε χώρα η νικηφόρα ναυμαχία των Αθηναίων κατά και των Ελλήνων κατά των Περσών. Συγγνώμη. Εδώ μείναμε. Ναι. Ναι, και από εδώ, ναι, κοιτάξτε, το βουνό που είναι μπροστά μας είναι η Σαλαμίνα. Άρα μεταξύ του όρου Εγάλο που είναι τα σπίτια, γιατί είναι φτιαχτισμένο το παραπάνω κομμάτι του Εγάλεου, και του βουνού του άλλου, αυτό είναι το στενό της Σαλαμίνας. Υπό την εποπτεία του Φιδία ξεκινά το στήσιμο του Παρθενώνα το 447 π.Χ. και δούλεψαν τόσο εντατικά οι Αθηναίοι, ώστε μέσα σε 9 χρόνια να καταφέρουν να στήσουν το οικοδόμημα. Και 9 χρόνια μετά λοιπόν ολοκληρώνεται το οικοδόμημα. Κατά τη διάρκεια της εορτασμού των Μεγάλων Παναθηναίων του 438 π.Χ. οι Αθηναίοι γιόρτασαν με κάθε επισημότητα τα εγγένεια του Παρθενώνα. Αλλά όμως με το πέρας των εορτών αυτών, ο Φιδίας με τους βοηθούς του εργάστηκαν άλλα 6 χρόνια προκειμένου να ολοκληρώσουν το γλυπτικό διάκοσμο του Παρθενώνα. Και τους πήρε συνολικά 15 χρόνια, 9 για το κτίριο και άλλα 6 για την διακόσμησή του. Πολύ μεγάλο. Από το συγκρίνουμε με το μετρό Θεσσαλονίκη. Σωστά το είπε. Πρέπει να σας πω, τότε δεν υπήρχαν τα μέσα που έχουμε εμείς σήμερα, έτσι. Ήταν αρκετά πρωτόγωνα όλα και δούλευαν όλα με τα χέρια τους οι άνθρωποι. Καταλαβαίνετε, για να στήσουν αυτό το μεγαθύριο, αυτό το καταπληκτικό αρχιτεκτόνημα, θα σας πω τώρα κάποιες ιδιαιτερότητες που τιμήστε περισσότερο για να καταλάβετε πόσο έχουν δουλέψει οι άνθρωποι αυτοί, με τι γνώση, με τι σπουδή, μελέτη και μεράκι. Δηλαδή για τους Αθηναίους μας, από τον πρώτο, από τον Περικλή μέχρι τον τελευταίο Αθηναίο πολίτη, ήταν το καύχημά τους πώς κάναμε. Δεν κάναμε, γιατί στην Αγία Σοφία στήθηκε με άλλους ρυθμούς, ας πούμε, Ιουστινιανού. Και τότε κατά κάποιο ήταν διαφορετικές οι συνθήκες τότε. Δεν είναι συγκρίσιμες δηλαδή, δεν είναι συγκρίσιμοι οι καταστάσεις, αλλά πρέπει να καταλάβετε
ότι όλοι ψυχήντε και σώματι είχαν αφιερωθεί οι Αθηναίοι για να ολοκληρώσουν τον Παρθενώνα. Καταλαβαίνετε ότι δούλευαν όλοι εδώ συνέχεια, το χάραμα της μέρας ως τη δύση του ηλίου, όλοι μαζί το είχαν σαν σκάφημα και στοίχημα να ολοκληρώσουν τα έργα στον Παρθενώνα, πράγμα που έκαναν βέβαια. Τώρα, για να το πιο σπουδαίο θα λέγαμε, το πιο εντυπωσιακό, η πιο σπουδαία αρχιτεκτονική λεπτομέρεια του Παρθενώνα είναι οι λεγόμενες καμπυλώσεις του Παρθενώνα. Η Ζωφόρος λοιπόν, που ήταν ιωνική, περιέτρεχε το ναό στο τελείωμα του τοίχου γύρω γύρω και είπαμε ότι είναι καθαρά στοιχείο του ιωνικού ρυθμού και είναι το σημαντικότερο κομμάτι του μνημείου για τον εξής λόγο, πλευράς ιστορικής, διότι πάνω στην Ζωφόρο αυτή αναπαρίσταται η πομπή των Παναθηναίων και όλη αυτή η μεγάλη πομπή που έφεραν το πέπλο της Θεάς Αθηνάς για να στολίσουν το ξώανο της Θεάς που ήταν στο Ερεχθείο, που συμμετείχε σύσσωμος ο αθηναϊκός λαός. Λοιπόν, 600 μορφές σμιλεμένες πάνω στη Ζωφόρο, εκ των οποίων 360 είναι ανθρώπινες και οι υπόλοιπες είναι μορφές ζώων, στόλιζαν τη Ζωφόρο. Και με τη Ζωφόρο αυτή μπαίνουμε οριστικά στην κλασική περίοδο της τέχνης, γι' αυτό είναι διάσημη και για την ιστορικότητά του η Ζωφόρος, για την ιστορικότητά της, θέλω να πω, συγγνώμη, η Ζωφόρος. Δηλαδή οριστικά με τη Ζωφόρο αυτή μπαίνουμε στην κλασική περίοδο της τέχνης, γιατί για πρώτη φορά φαίνεται η εξειδανίκευση της ανθρώπινης μορφής όπως μας την παρουσιάζει ο Φιλίας, έτσι, που θα σφραγίσει την τέχνη 2 ολόκληρων αιώνων. Τώρα, σήμερα στα υπέροχα αυτά κομμάτια δυστυχώς βρίσκονται ότι υπάρχει στο Βρετανικό Μουσείο και επιτρέψτε μου υπάρχει και να το δείτε εσείς ένα σύντομο ιστορικό του πεπρωμένου, του πικτερού πεπρωμένου του Παρθενώνα. Είδαμε πως γίνεται αρχικά η χριστιανική εκκλησία και λάμπει, είναι η Παναγιά η Αθηνιώτισσα, έτσι. Αυτή είναι η Παναγιά η Αθηνιώτισσα, η Παρθένος Μαρία, που διαδέχεται την Παρθένο Αθηνά και την ονομάζουν Παναγιά Αθηνιώτισσα και είναι ο Μητροπολιτικός ναός, ο λαμπρός ναός των Αθηναίων, έτσι, στα δεκαετικά πια χρόνια. Δυστυχώς, στα 1205, κάτι φραγκοκρατία που ξεκινά, έρχονται εδώ οι Φράγκοι σταυροφόροι και μετατρέπουν το ναό σε εκκλησία Ρώμαιο-Καθολική, αλλά πάλι αφιερωμένη στην Παναγιά την Αθηνιώτισσα. Αυτό η Παναγιά είναι μία και δεν αλλάζει τους ή άλλους. Επί 2,5 αιώνες που εδώ διαρκεί η φραγκοκρατία, ο Παρθενώνας είναι λοιπόν η εκκλησία της Παναγιάς Αθηνιώτισσας, αλλά είναι αρχικά έχει γαλλική ονομασία La Notre Dame d'Athènes, όσο είναι Γάλλοι σταυροφόροι, ως το 1311. Μετά με τους Καταλανούς Αλμογάβαρες έχουμε 1311-1389 έχουμε ισπανική ονομασία Santa Maria de Atenas και 1389-1456 έχουμε τους Αντζαγιόλι τους Ιταλούς και επομένως ιταλικό όνομα Santa Maria d'Atene. Να το προστόλ με τις κόρες που κακώς λένε καριάτιδες, το βλέπετε. Τώρα και τα 6 αγάλματα είπαμε ότι είναι αντίγραφα των αυθεντικών. Είπαμε η δεύτερη από αριστερά προς τα δεξιά, η καλύτερα διατηρημένη αυθεντική είναι στο Λονδίνο, στη συλλογή του Έγκιν. Τα υπόλοιπα 4 τα αυθεντικά φραγμένα είναι στο μουσείο μέσα και η έκτη πίσω δεξιά είναι πολύ καταστρεμμένη από τον όλμο των Τούρκων του 1827 που είναι κομματιασμένη και την έχουν κάνει στο Μουσείο Προπόλους, έτσι. Και εδώ μπροστά είναι τα αποκομινάρια από τον αρχαϊκό ναό της Αθηνάς του 530 π.Χ. που κατέστησαν οι υπέροχες στο πέρασμά τους, έτσι.